εντελώς ξαφνικά χθες το πρωί εδώ οι κάτοικοι γύρω μας ειδοποίησαν ότι τα ψάρια τα μεγάλα που ζουν στον ποταμό χρόνια, είναι κέφαλοι του γλυκού νερού, βγαίναν στην επιφάνεια και μετά ψοφούσαν. Ήρθαμε επί τόπου, πραγματικά εκατοντάδες μεγάλα ψάρια βγήκαν πάνω στην επιφάνεια και σιγά σιγά το ένα μετά το άλλο ψοφίζαν. Το πρόβλημα δεν ξέρω από πού είναι. Ήδη καλέσαμε την υπηρεσία περιβάλλοντος της Νομαρχίας, η οποία έκανε αυτοψία, πήρε και δείγματα από το νερό για να δούμε πού οφείλεται αυτό το πράγμα. Αλλά εμένα αυτό που πραγματικά μου κάνει εντύπωση είναι ότι ψόφισαν μόνο τα μεγάλα ψάρια. Ενώ τα μικρά ψάρια, τα οποία αυτή τη στιγμή είναι αυτό το είδος, το γκιζάνι που ζει μόνο στη Ρόδο, είναι πραγματικά, αν το δείτε, κυκλοφορά. Το πρόβλημα είναι με τα μεγάλα ψάρια. Ήπως είναι αρρώστια στα μεγάλα ψάρια, κάτι τα πείραξε, αυτό νομίζω σε 2-3 μέρες θα μας πει η περιφέρεια. Όχι, δεν νομίζω να υπάρχει διαρροή, διότι η διαρροή να υπάρχει του βιολογικού τα νερά δεν είναι τοξικά για να σκοτώσουν κάτι. Αλλά όπως βλέπετε, ο σωλήνας πάει στη θάλασσα, δεν υπάρχει πρόβλημα. Εγώ νομίζω ότι είναι κάτι άλλο με τα ψάρια. Και μια που είπαμε για το βιολογικό, είδαμε ότι το σωλήνα έχει κάποια προβλήματα, ο σωλήνας. Θα μπει κάποιος δίτης για να το φτιάξει? Δεν έχει πρόβλημα ο σωλήνας, απλώς λόγω της κακοκαιρίας τον έχει παρασύρει και περιμένουμε το δίτη να έρθει να τον πάρει μέσα στο μέρος, γιατί ξεκόλλησε από εκεί που τον είχαμε στο βυθό κολλημένο, να τον κολλήσει. Δεν υπάρχει πρόβλημα διαρροής του σωλήνα.